Hello, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε καλύτερο τον ήχο μας. Πανεύκολα. Μπορούμε να πάρουμε καλύτερο μικρόφωνο, μπορούμε να έχουμε καλύτερη ακουστική και όλα αυτά. Αλλά υπάρχουν και κάποια εργαλεία που μπορούν να μας βοηθήσουν. Όπως ας πούμε τώρα μπορείτε να ακούτε τον πραγματικό ήχο που έχω γράψει αυτή τη στιγμή. Ίσως ακούγεται και ο 3D printer να εκτυπώνει. Και τώρα με ακούτε με τον ήχο διορθωμένο, λες και είχα επαγγελματικό μικρόφωνο. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε. Είναι πανεύκολο, γρήγορο και δωρεάν. Πηγαίνουμε στο podcast adobe.com και εδώ βρίσκουμε το Enhance Speech. Το πατάμε. Το έχουμε κάνει export σε MP3 γιατί αυτό υποστηρίζει το free version. Το κάνουμε drag and drop. Περιμένουμε λίγο να κάνει τα μαγικά του. Έχουν περάσει λίγα δευτερόλεπτα και είμαστε έτοιμοι. Οπότε προηγουμένως ήταν έτσι. Hello, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα δούμε κάποια tips για το Blender που ίσως και να μην ξέρεις. Και μας το έκανε έτσι. Hello, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα δούμε κάποια tips για το Blender που ίσως και να μην ξέρεις. Για να δείτε και τη διαφορά real time. Hello, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα δούμε κάποια tips για το Blender που ίσως και να μην ξέρεις. Τεράστια διαφορά. Πατάμε download, μας κατεβάζει τον ήχο, τον βάζουμε στο βίντεό μας και έχουμε έναν τέλειο ήχο δωρεάν και χωρίς εξοπλισμό. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Έχει κάποιους περιορισμούς στη free version, αλλά νομίζω ότι βγάζει πολύ ωραία αποτελέσματα. Κάντε ένα subscribe, follow στο Instagram και έχουμε και Discord channel μόνο για creators ή και όχι. Τα λέμε στο επόμενο. Bye.